Να βγάζω βίντεο. Έτσι πάμε. Γεια σας παιδιά, σήμερα πρέπει να κάνουμε 5 καπάκια και 5 στηριγμένα. Το έχουμε πρώτα με τα στηριγμένα. Λοιπόν, πρώτο. Δεύτερο. Πάμε για τρίτο. Τρίτο. Πάμε για τέταρτο. Τέσσερα. Πάμε για τέσσερα. Τέσσερα. Έλα. Να περάσουν. Τέσσερα. Όχι. Ουις. 5. Τώρα θα σας τα καπάκια. Το έβρεξε. Είχα. Τώρα. Πήγα κι εγώ, έκανα λίγο τουαλέτες γιατί είχε βεβάκια. Βγήκα έξω να κάνω μήνωτα χαμός. Δεν πήγα από εκεί μεριά να δω δεξιά. Θα το χάσω. Με λέει παντρεμένη